δεν είναι εκείνα που συμβαίνουν που έχουν σημασία. Είναι εκείνα που μπορούν να συμβούν που έχουν σημασία. Δεν είναι εκείνα που βλέπεις τώρα με τα μάτια σου που έχουν σημασία. Είναι εκείνα που ακόμα δεν βλέπεις επειδή δεν πιστεύεις ότι μπορούν να συμβούν, και πρέπει να βουτήξεις βαθιά μέσα στην εμπειρία του Θεού για να τα κάνεις πραγματικά, πραγματικότητα στη γη. Τα μάτια και τα αυτιά είναι οι κλέφτες της πραγματικότητας. Επειδή όσα μαρτυρούν νομίζεις πως είναι μόνιμα και αναλύωτα και δεν μπορούν να αλλάξουν. Δεν είναι εκείνα που υπάρχουν, που βλέπεις, που έχουν σημασία. Είναι εκείνα που ακόμα δεν υπάρχουν και είναι όμορφα και περιμένουν από εσένα την άδειά σου για να γεννηθούν. Υπάρχει κάτι όμορφο για σένα να ζήσεις, αλλά το έχεις ξεχάσει. Υπάρχει κάτι όμορφο να βιώσεις και είναι εκεί. Φτάνει εσύ να μην το εκδιώξεις μακριά. Μην ξεχαστείς εκεί έξω. Μην παρασυρθείς από τη δίνη των γεγονότων και των καιρών. Κράτησε τα μάτια σου ανοιχτά και την καρδιά σου έτοιμη να δράξει εκείνα που περιμένουν να γεννηθούν. Δεν είναι εκείνα που συμβαίνουν που έχουν σημασία. Είναι εκείνα που μπορούν να συμβούν που έχουν σημασία. Δεν είναι εκείνα που βλέπεις με τα μάτια σου που έχουν σημασία. Είναι εκείνα που ακόμα δεν βλέπεις επειδή δεν πιστεύεις ότι μπορούν να συμβούν. Και πρέπει να βουτήξεις βαθιά μέσα στην εμπειρία του Θεού για να τα υλοποιήσεις, για να τα φέρεις στη γη. Υπάρχει μια διαφήμιση η οποία παίζει νυχθημερών, μια διαφήμιση εκοφαντική, πολύ δυσαρμονία, και διαφήμιση της ασθένειας και της βίας και τόσα άλλα. Αλλά υπάρχει κάτι όμορφο για σένα και για όλους τους ανθρώπους να ζήσουν. Υπάρχει πολύ ομορφιά εκεί. Ίσως πρέπει να σου θυμίσω κάτι απλό, ότι οι σκέψεις σου δημιουργούν την πραγματικότητά σου. Ό,τι σκέφτεσαι και ό,τι φοβάσαι, αυτό θα ζήσεις. Εάν δεν πιστεύεις στην ομορφιά, τότε δεν θα ζήσεις όμορφα. Εάν πιστεύεις στις κακόγουστες διαφημίσεις δυσαρμονίας, τότε αυτό θα ζήσεις. Ίσως πρέπει να σου θυμίσω κάτι απλό, ότι οι σκέψεις και οι φόβοι δημιουργούν την πραγματικότητα. Ναι, αν όμως η πραγματικότητα δεν είναι όμορφη, τι να κάνουμε? Τι να κάνουμε? Είναι που έχει κολλήσει αυτός ο παλιός δίσκος του απειρχαιωμένου pick-up και επαναλαμβάνει τα ίδια. Έχει κολλήσει βελόνα. Είναι γρατζουνισμένος ο δίσκος και κολλάει συνεχώς στα ίδια και τα ίδια. Μερικές φορές, ξέρεις, συμβαίνει αυτό. Κολλάει σε ένα σημείο ο δίσκος και δεν προχωρά. Τι να κάνουμε? Μα είναι χαλασμένος ο δίσκος. Δεν το βλέπεις? Σταμάτησε να σκέφτεσαι τι δεν λειτουργεί. Απλά σταμάτησε. Αντί αυτού σκέψου τι θα ήθελες για τη ζωή σου. Αντί αυτού ονειρέψου εκείνο που αληθινά θα σε ανακούφιζε. Κάνε αυτό. Άρχισε σήμερα να ονειρεύεσαι όλα τα όμορφα πράγματα που είναι εκεί και σε περιμένουν. Σκέψου όλες τις όμορφες αλλαγές που είναι εκεί για σένα. Ονειρέψου εκείνα που θα έκαναν τη ζωή σου πιο εύκολη, πιο όμορφη, τόσο απλά. Πιστεύεις πως δεν μπορούν να συμβούν?
Μα μόνο εκείνα που ονειρεύεσαι συμβαίνουν. Μόνο εκείνα που εκπέμπεις εσύ συμβαίνουν. Τι να κάνουμε? Άλλαξε δίσκο, γραμμόφωνο, pick-up, άλλαξε το κανάλι που ακούς, άλλαξε τη συχνότητα που εκπέμπεις, άλλαξε τη σκέψη σου. Επειδή όποια συχνότητα εκπέμπεις, ανάλογα γεγονότα προκαλείς. Τι να κάνουμε? Άλλαξε συχνότητα. Μπες στη συχνότητα των απεριόριστων ευκαιριών, της απίστευτης χάρης και της εύκολης μετάβασής σου στη χαρά. Άλλαξε κανάλι. Μπες στη χαρά της δημιουργίας. Μπες στις ανέλπιστες αλλαγές. Μπες στη χάρη. Ναι, αυτό να κάνεις. Να πας στη χάρη. Μερικές φορές η ζωή κολλά. Μερικές φορές κολλάει ο δίσκος του απειρχαιωμένου γραμμόφωνου. Μα για ποιο λόγο πιστεύεις ότι μόνο αυτό δικαιούσε από τη ζωή? Για ποιο λόγο δεν ενορχιστρώνεις μια καινούρια ευκαιρία, μια καινούρια αρχή, μια καινούρια ζωή? Όλα είναι εκεί, όλα είναι εκεί. Την Άνοιξη η ζωή ανανεώνεται, κάτι καινούριο γεννιέται. Στην αρχαιότητα όλοι οι άνθρωποι γιόρταζαν την έναρξη του καινούριου κύκλου και η Νέα Σελήνη πριν την μεγάλη ησημερία της Άνοιξης γιορταζόταν πάντοτε με όλους τους τρόπους. Επειδή εκείνη τη μέρα οι άνθρωποι του φωτός γιόρταζαν και σχεδίαζαν όλα τα όμορφα πράγματα που έπρεπε να συμβούν. Ναι, αυτό έκαναν οι άνθρωποι του φωτός στην αρχαιότητα. Κάτι καινούριο γεννιέται. Η φύση συνεχώς ανανεώνεται και αλλάζει. Άνοιξε στην αλλαγή. Άνοιξε στη χαρά, άνοιξε στη βαθιά θεραπεία, άνοιξε στην ομορφιά της ζωής, άνοιξε στην ευκαιρία του διαλογισμού, άνοιξε στη χάρη, άνοιξε στο φως. Ναι, καμιά φορά ο δίσκος κολλά. Είναι που η διαφήμιση της δυσαρμονίας καμιά φορά ακούγεται πολύ δυνατά. Συντονίσουμε εκείνο το άλλο κανάλι των απεριόριστων ευκαιριών. Συντονίσουμε το κανάλι της καινούριας ζωής. Γράψε με τα χεράκια σου και ονειρέψου όλες τις χάρες της δημιουργίας για σένα. Γράψε και ονειρέψου όλα τα όμορφα πράγματα που περιμένεις. Γράψε και ονειρέψου όλα τα όμορφα πράγματα που έχει ανάγκη η γη. Βάλε εκεί την προσοχή σου, βάλε εκεί τη σκέψη σου, βάλε εκεί την ενέργειά σου, βάλε εκεί τη συχνότητά σου, βάλε τη συχνότητά σου στο όμορφο, αυτό που περιμένει να γεννηθεί. Εάν η ανθρωπότητα το επιτρέψει. Άκουσέ με. Βάλε 50 θυμωμένους και φοβισμένους ανθρώπους μαζί και σε λίγο όλα θα τα καταστρέψουν. Βάλε 50 μεμψίμυρους και γκρινιάριδες ανθρώπους μαζί και σύντομα θα φέρουν την καταστροφή. Και βάλε και 50 ανθρώπους μαζί που αγαπούν την ειρήνη, την ελπίδα, την ευχαρίστηση της ζωής. Βάλε 50 ανθρώπους που έρχονται μαζί για να γιορτάσουν τη χάρη, την ευκαιρία, την αλλαγή που προσφέρεται σε αυτούς. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, οι δεύτεροι, θα λουλουδιάσουν. Αυτοί θα φέρουν την αιώνια άνοιξη. Αυτοί οι άνθρωποι θα αναγεννηθούν και θα φέρουν ομορφιά στον εαυτό τους, γύρω τους και πάνω στη γη.
Τι να κάνεις? Ανανέωσε τη σύνδεσή σου με το φως. Ανανέωσε τη στάση σου, τη σκέψη σου. Ανανέωσε αυτά που περιμένεις. Η πιο σκοτεινή νύχτα είναι εκείνη πριν τη νέα σελήνη. Καθόλου φως στο ουράνιο στερέωμα. Εκείνη τη νύχτα, την πιο σκοτεινή νύχτα, οι άνθρωποι του φωτός κατάστρωναν τα νέα του σχέδια. Εκείνη την πιο σκοτεινή νύχτα οι άνθρωποι του φωτός ετοίμαζαν τον εαυτό τους για την καινούρια αρχή. Έκαναν εκείνη την πιο σκοτεινή νύχτα οι άνθρωποι του φωτός, εκείνη τη σκοτεινή νύχτα ονειρευόντουσαν και υλοποιούσαν την γέννηση της καινούριας χάρις του Θεού και έκαναν ολονύχτιο διαλογισμό και προσεύχονταν και μεγάλωναν σε συνείδηση για να μην μείνουν πίσω. Αυτά έκαναν οι άνθρωποι του φωτός. Τι να κάνεις? Κάνε σήμερα μια καινούρια αρχή. Αυτό να κάνεις. Να κάνεις μια καινούρια αρχή. Οι χαλασμένοι δίσκοι θα μείνουν πίσω. Βάλε μια καινούρια μουσική να παίζει, ένα καινούριο δίσκο. Άκουσε μια καινούρια μουσική που έρχεται από ψηλά. Άκουσε τους στίχους αυτού του τραγουδιού. Τα λόγια αυτού του τραγουδιού είναι καινούρια. Τα λόγια είναι φρέσκα και δεν έχουν σχέση με το παρελθόν. Αν θέλεις να ακούσεις τα λόγια του καινούριου τραγουδιού, σώπασε. Μείνε στο διαλογισμό. Αν θέλεις να πλησιάσεις τα αληθινά σου όνειρα, σώπασε. Μείνε μέσα στην ανάσα σου και ετοιμάσου, επειδή η πιο σκοτεινή νύχτα είναι εκείνη πριν την γέννηση της καινούριας αρχής. Και αυτό τα λέει όλα. Σε ευχαριστώ πολύ που με άκουσες.